Γεια σας παιδιά, Blazers εδώ και σήμερα παίζουμε το Rise of the Tomb Raider. Απλά για να ξέρετε, είναι στο Xbox 360 και είναι παλιό παιχνίδι, αλλά δεν πειράζει. Το πρώτο βίντεο του καναλιού πιστεύω είναι αρκετά καλό παιχνίδι για το πρώτο βίντεο. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Ok. Για να δούμε, new game, επειδή έχω ξεκινήσει άλλο slot. Tomb Raider. Ξεκινάμε. Μισό λεπτό να βάλω και υπότιτλους. Δεν γίνεται τώρα. Μόλις ξεκινήσω να πατήσω pause. Όχι. Έχει. Συγγνώμη, αλλά... Γράψτε μου κάτω στα comments αν θέλετε να μιλάμε στα βίντεο ή όχι, ή αν θέλετε να ακούτε μόνο το παιχνίδι. Εγώ τώρα για αυτό το βίντεο θα μιλάω. Αν δεν μιλάω πολύ καθαρά, συγγνώμη. Ναι, θα μιλάω για αυτό το βίντεο και πείτε μας κάτω στα comments αν θέλετε να μιλάμε ή όχι. Και αν θέλετε να βλέπετε τα βίντεο ή να πατάμε skip. Λάω. Εντάξει είναι Βρετανίδα η Λάρα Κρόφτ και έχει φάση προφορά της. I'm not turning back. Τι είναι πάλι αυτή? Δεν τους θυμάμαι. Νομίζω τώρα ξεκινάμε το παιχνίδι. Εν μεταξύ δεν βάζει intro που να λέει The Rise of the Tomb Raider όπως άλλα παιχνίδια ή ξέρω εγώ Assassin's Creed Unity, Syndicate όπως τα παιχνίδια. Απλά ξεκινάει το παιχνίδι και παίζει μόνο του, δεν έχει intro. Κάτι άλλο ήθελε να πει αυτός, καταλαβαίνετε τι λέω. Thanks. Όπως είπα, μην ξεχάσετε στα comments, είναι πολύ σημαντικό να μας γράψετε αν θέλετε να μιλάμε ή όχι και αν θέλετε να κάνουμε skip τα βίντεο ή αν θέλετε να τα βλέπετε. Είναι σημαντικό για εσάς δηλαδή, για μας δεν μας νοιάζει και πολύ. Αλλά είναι σημαντικό για εσάς για να ξέρουμε τι θα κάνουμε για το κανάλι. Αν δεν ακούμε καλά, συγγνώμη, δεν έχω βάλει καλή ηχομόνωση. Θα είναι λίγο... εντάξει. Και για την ανάλυση, χίλια συγγνώμη, αλλά ακόμα δεν έχουμε τα κατάλληλα εργαλεία, Elgato. Έχουμε μόνο το κινητό, με το κινητό τραβάω τώρα αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό είναι κακή ανάλυση ή ο ήχος αν είναι κακός. Μην γράφετε κάτω στα comments, ρε, ο ήχος και η ανάλυση ήταν σκατά, unsubscribe, ξέρω εγώ, dislike. Δεν είναι ωραίο, μην το κάνετε. Μαλάκα, το έχω ξεχάσει αυτό. Γεια σου, μπράβο. Ναι, μια χαρά είμαι ρε. Πού θα τάσαι μωρή? Όχι, να σε... Παναγία μου ρε. Από βλακεία πεθάνα τώρα, το ξέρετε έτσι. Από προσεξή ή... Να ξέρετε, εγώ κάνω πολύ κρύα αστεία. Δηλαδή άμα ακούτε να λέω καλά αστεία, θα είναι η καλή μου μέρα, θα έχω πολύ τύχη. Πάμε. Γεια σου, μπράβο. Μου πρώτη φορά το κάνω αυτό. Σκαφάλα μωρή. Έλα. Έλα, πήγα στο θείο. Ω, παλάκια. Θα είμαι λίγο σαρκαστικός με τα παιχνίδια. Μην κρίνετε. Επίσης, ξέρετε, είμαστε κι άλλοι. Είμαστε 4 στο κανάλι, 4 άτομα. Είναι και άλλα 3 παιδιά, άλλοι 3 φίλοι μου. Παιδιά. Εντάξει, άλλοι 3 φίλοι μου. Και το έχουμε μαζί το κανάλι, και ενόχριστο. Και θα κάνουμε ή μια βίντεο εγώ, μια η άλλη.
Ένα βίντεο καθένας μας, μόνος μας. Άναψε. Μπράβο. Προχώρα. Προχώρα. Άντε ρε. Επίσης δεν έχω βρει τρόπο για να βάλω thumbnail στο YouTube. Οπότε θα βλέπετε σκηνή από το παιχνίδι, δεν θα βλέπετε φωτογραφία. Θα βλέπετε μια σκηνή από το παιχνίδι. Πού πάμε? Α, ευθεία. Εντάξει, μετά γίνεται πολύ γαμάτο. Πάρα πολύ γαμάτο το παιχνίδι. Γιατί τα έκοψε τα μαλλιά της, ξέχασα. Τέλος πάντων, είναι πιο γαμάτι, πιο ωραία με τα μακριά μαλλιά. Είναι στον κόλλο της ρε. Ανώμαλε, για ανώμαλε. Ευκαιρία βρίσκεις. Είστε έτοιμοι να πεθάνετε κι εσύ εκεί πέρα. Τη διέκοψα. Δεν είναι καλό αυτό. Ποια σου. Ποια σου. Εν μεταξύ πώς γίνεται να κρατεί τόσο δυνατά και από κάτω της να κρατάει έναν τόσο μεγάλο όσο μου άντρα. Άλλο να ήταν γυναίκα ξέρω εγώ και να ήταν αδυνατή κοντούλα. Οπα. Άλλο να κρατάει αυτόν. 100 κιλά τράχαλο. Ποια σου. Μπράβο. Έλα μη σε... Πω. Γαμώτο. Άντε μπράβο. Ποια σου. Ποια σου. Ποια σου. Ποια σου. Εν τω μεταξύ μάμπαλο τα παιχνίδια. Ειδικά με αυτά που πρέπει να πηδάς και να πιάνεσαι, αλλά... Πω, fuck, πάλι. Ξανά μάνα. Του, ποια σου. Ξανά μάνα. Του. Τρομάξα. Έλα. Ποια σου. Έσπασε. Δεν γίνεται να κρατιέται με τόσο καλά. Ίσως ο πάγος θα σπάσει ή θα φύγει το γάντι ή θα φύγει το πίκαξ, κάτι θα γίνει, ναι. Κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να το κάνει αυτό. Κανείς δεν έχει τόση δύναμη. Εντάξει, η μουσική είναι τέλεια, γαμάει. Πάμε. Απάνω. Αυτό το πήδημα τι λες που τους πάει. Πιάστηκα. Το έκανα με την πρώτη. Άλλες φορές πέθανα 500 φορές. Είμαι τυχερός επειδή έχω εσάς, παιδιά. Blazers. Να, ας πούμε, μπορεί να έχει αυτή τη σκηνή. Ξέρω, ή παράδειγμα αυτή τη σκηνή. Για thumbnail. Δεν μπορώ να βάλω φωτογραφία. Θα πρέπει να πόνεσαι. Θα πρέπει να κάνω swing back and forth. Μη βρίζεις. Δεν είναι κανάλι. Εντάξει, βρίζω κι εγώ. Όλοι βρίζουν. Αλλά στην επόμενη το πιάνω.
στην επόμενη. Έλα μωρή. Τώρα, πιάσου. Μπράβο. Είστε το γόρι μου. Σκάσε ρε. Σκαφαλώνω. Από σένα περίμενα. Ίσωμα. Πάρ' τον κόλλο σου. Get the shoulder. Πιάσου. Με αγχώνουν πολύ αυτά τα παιχνίδια. Χιόνο στη βάδα. Ήταν αγαπημένο μπροστά που πετάγεσαι. Πιάσου. Μπράβο. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να το κάνω στην καμία. Και 1.000.000 ευρώ να μου δίνες, δεν θα το κάνω με τίποτα. Πιάσου. Έλα. Όχι, κόλλησε. Λαγκάρι. Είδατε που πιάστηκε την αέρα. Τρέχα. Jump. Αυτή είναι η γαμάτη σκηνή, έτσι. Ωρε φίλε. Αυτό έπρεπε να γίνει. Ναι, έπρεπε να γίνει. Αλλά φίλε. Ωρε κατρά. Εντάξει παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πέθανε η Λάρα. Τελείωσε το παιχνίδι. Τα λέμε μέχρι την επόμενη φορά. Και εντάξει, πλάκα κάνω. 2 weeks earlier. London, England. Εντάξει, εγώ το έχω δει 100 φορές τα βίντεο. Και βαριέμαι τώρα, αλλά το κάνω για εσάς παιδιά, γιατί δεν μπορώ να πατήσω skip χωρίς να το θέλετε εσείς. Αν θέλετε να πατάω skip, να μου το πείτε κάτω στα comments, να μας το πείτε κάτω στα comments και εμείς θα το κάνουμε. Το δισκοπότηρο από τον Indiana Jones. Πάτερ Γρηγόριος έλεγε. Αιωνία ζωή. Έχει ελληνικά. Ναι, είχε ελληνικά. Ναι. Και μετά πάει σε ένα ελληνικό. Όχι, δεν μιλάω. Αν και πες να το ξέρετε τι γίνεται, αλλά εντάξει. Αν το δείτε μόνοι σας. Έχει 3-4 φορές ελληνικά σε αυτό το παιχνίδι. Και η Λάρα μαθαίνει ελληνικά μέσα από τις κολόνες. Και εμείς το δημοτικό κάναμε πόσα χρόνια. Να μάθουμε να μιλάμε κανονικά σαν άνθρωποι. Και αυτή μαθαίνει μέσα σε 5 λεπτά. Μέσα από μια κολόνα. Και αρχαία κιόλας. Κλείσω το παράθυρο. Μπράβο. Κλείσω τώρα θα βραχείς. Μπράβο. Εντάξει, δεν είναι λύκη. Νομίζω πως ήταν λύκος εκεί πίσω που κουνιέται, αλλά εντάξει ήταν ωραία γραφικά. Εμένα μου φαίνεται πολύ γαμάτα γραφικά. Στην τηλεόραση όμως μου φαίνεται πολύ καλή ανάλυση. Παρόλο που είναι Xbox 360. Στο βίντεο δεν ξέρω πως θα φαίνεται, επειδή είπαμε είναι και από το κινητό. Ποιος είναι εδώ τώρα, ψάχνεις. Anna. I'm so sorry. What are you doing here?
Σου λέω τώρα. Νίγκα. Ναι, μωρέ, λες και δεν ξέρεις. Σου καμία. Εντάξει, δεν μιλάω άλλο, παιδιά. Έχω πει ήδη πολλά για το τι θα γίνει μετά, πώς θα εξελιχθεί. Πολύ καλά γραφικά για Xbox 360. Στο αν φανταστείτε πόσο θα είναι. Ruined your father. Α, νομίζω κατάλαβα γιατί λέει. Νομίζω κατάλαβα τι λέει. Εντάξει είναι σαν το Uncharted. Δηλαδή το Uncharted πήρα από το Tomb Raider. Ας πούμε στο Uncharted έχει πεθάνει η μάνα τους ψάχνοντας ιστορικά βιβλία και αρχαιολογικούς τόπους και συνεχίζουν το ψάξιμο. Εδώ έχει πεθάνει ο πατέρας της και συνεχίζει το ψάξιμο. Ο Drake είναι άντρας, η Λάρα είναι γυναίκα. Ο Drake έχει τον αδερφό του, η Λάρα έχει την Άννα και οι δύο είναι προδότες. Θα δείτε μετά τι εννοώ, πιο μετά στα βίντεο. Η Άννα προδίδει την Λάρα. Βασικά όλοι το ξέρετε, όλοι το έχετε παίξει ή το έχετε δει από άλλους YouTuber. Α, τώρα από άλλους YouTuber. Εγώ το μόνο που θέλω από εσάς, φυσικά να κάνετε like, να subscribe και αν θέλετε κάνετε και ένα share. Οπα. Θέλω μόνο να μην λέτε κάτω στα comments ή γενικώς να βγάζετε βιντεάκια που να λένε οι Blazers αντιγράφουν Doogee, αντιγράφουν PewDiePie, αντιγράφουν Jacksepticeye, αντιγράφουν Gamers. Πάει αυτός. Γιατί δεν είναι ωραίο, εντάξει. Και δεν τους αντιγράφουμε. Σκάσε, θέλω να μιλήσω. Ναι, έλεγα, ας πούμε, δεν είναι ωραίο να λέτε πως αντιγράφουμε κάποιους YouTubers, επειδή, εντάξει, είμαστε κι εμείς fans τους. Αυτό ήθελα να πω, για να μην παρεξηγούμαστε κιόλας. Άντε προχωρά. Ζαλίστηκε. Περίοδος. Πού πας ρε στον τοίχο. Μισόμα. Τι είπες τώρα ρε. Ανακάλυψη. Να τώρα τρέχεις ζαλίζαμε. Και τώρα τρέχεις το παραδόλο κατσίκι. Ναι βάρε. Σάσου. Εντάξει, κανείς δεν μπορεί να πιαστεί έτσι με το ένα χέρι κιόλας και να γλιστράει τόσο. Σε αρχαία πόλη που δεν ξέρεις από πότε είναι αυτό εκεί, τι είναι, τι υλικό, αν κρατάει ή όχι. Εγώ σε μην πήγαινα. Σε καμία περίπτωση δεν θα πήγαινα. Εντάξει, άμα δεν βλέπετε, μην λέτε δεν βλέπουμε unsubscribe και dislike. Ούτε εγώ βλέπω. Γιατί είναι μέσα στο σκοτάδι εδώ. Να, τώρα έφυγε ας πούμε.
Τι μάρκα BMW? Τρόλ. Perfect. Yes. How do you know? Πάντα οι ομπάδες έχουν δίκιο. Πάντα οι ομπάδες είναι right. Α, ο Χριστούλης. Πάντα λοιπόν ο έντης ουρανής. Αγιαστείτε το όνομά σου. Αμήν. Πού πάμε? Οχ. Τι είναι αυτό? Ακούστε και κάτι. Διάβασε αυτό. Πω, τι ανακάλυψε. Εντάξει, αυτή έχει φάει κόλλημα με την προφητεία, Όλο the prophet και the prophet. Α, έχουμε ένα level. Περίμενε, πάω στο μονόλις. Μπας και μεταφράσω τίποτα. Δεν μπορώ να το κάνω και μετάφραση, γαμώτο. Τρέχα ρε. Οπα, διάβασε. Ας πάμε. Αυτό που κάνει μια μπουνιά και φεύγει ένα κομμάτι. Πόσο μου τους πάει, δεν είναι ρεαλιστικά. Ας πούμε με 3 χτυπήματα να φύγει όλος ο τείχος. Α, 3. Παίρνε μόνο. Oh shit, το έχω ξεχάσει αυτό. It's beautiful. Amazing. Το ίδιο κάνει. Έννοια σου και τα λέει. Οπ, μην πέσεις. Τι είναι αυτό εκείνος? Α, νόμιζα πως ήταν γκρεμός. Όχι! Μαλάκα, είμαι άχρηστος. Είμαι άχρηστος. Πεθαίνω 100 φορές. Ωρε φίλε. Εντάξει, τώρα έπεσα. Επειδή έβλεπα την κάμερα πόσο ώρα τραβάει. Και δεν έβλεπα το παιχνίδι. Δικαιολογίες, ναι. Εντάξει, απλά είμαι άχρηστος. Και τώρα σίγουρα θα πεθάνω. Ισορροπία, ισορροπία. Ισορροπία. Ναι, πήδα. Jump. Jump. Α, το έφτασα. Άλλη φορά πέθαινα. Είπαμε, είστε το γόρι μου σήμερα. Και ξαναλέω, συγγνώμη για την ανάλυση. Για την κακή ανάλυση. Πιάσου, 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 πιάσου. Τόσο δύσκολο είναι, ρε. Έβαλα και τα πίκαξ εκεί πέρα να κάνει το μάγκα. Ωρε φίλε. Πιάσου. Μπράβο. Κάπου εδώ πέρα νομίζω έχει μυστικό. Ναι, και είπαμε, συγγνώμη για την κακή ανάλυση. Αυτό. Νομίζω ότι το είπα και στην αρχή του βίντεο, αλλά και πάλι το λέω. Καλό κακού. Δεν χάνουμε και κάτι. Λοιπόν. Πού εμπιστεύεσαι, μωρή, ότι δεν θα έχει παγίδες και τέτοια? Κοίτα πως πεθάνανε εδώ μέσα. Να, πάρτα. Αχ, αυτό που σβήνει πάντα το... Δεν θυμάμαι, τι δείχνει. Μη μου πεις... Τόσο. Ένας! Σιγά. Μαλάκα. Χαίστηκα πάνω μου. Τρόμαξα. Ήθελα να αλλάξω ένα κορίτσι πράγμα και δεν φοβάται.
Γιακ. Αηδία. Προχώρα ρε. Ήψιλον. Να πάω κι εγώ εκεί πέρα να μου πατάνε το ύψιλον άλλοι και να σου πάω τα πράγματα εγώ. Κάνε και το μάγκα εκεί πέρα που μπορεί να σπάσει ένα τείχο με το πόδι. Μυστικό. Μυστικό μου. Σε έχω μέσα στο μυαλό μου. Μαλακίες λέω πάντα. Εγώ το σούβλησε αυτόν. Έλα, έχουμε αρνάκι για το Πάσχα. Ήρεμα. Μετά αυτά. Θα σκοτώνεις τους άλλους. Ναι, your son. Έχει ψοφήσει ο son. Έντεχε σου. Τρομαξά. Με μεταξύ ό,τι λέω βρυσίες και τέτοια δεν το λέω εσάς, το λέω στο παιχνίδι. Για να το πω σε εσάς το λέω χαριτολογώντας. Είδα μωρί! Α, νόμιζα πως ήταν παγίδα. Νερό. Ναι, καταλαβαίνετε. Πνίγεται από νερό και της λέω νερό. Ναι, κρύα τα νέκρα τα αστεία μου. Δεν το ξέρω, δεν πειράζει. Τι κάνω. Α, ναι, εκεί. Σπάσε. Και με τις τρεις. Κοιτάξτε τώρα. Πώς το ξέρω. Let's hope this works. Τσουλήθρα. Σπάσε. Αχ, όχι, θα πνιγείς. Έλα. Χριστός. Νερό πιες, νερό, μάτια μου, νερό πιες. Άμπραβο. Στήστο, Χριστούλης. Ο νονός. Λέω βλακίες, το ξέρω. Δεν πειράζει. Το artifact. Εντάξει, σε λίγο θα σταματήσουμε το βίντεο, να πάμε στο artifact, να πολεμήσουμε τους άλλους, να φύγουμε και από τον ναό και μετά θα κλείσουμε το βίντεο. Απλά για να ξέρετε. Πάμε κάτω. Βουτιά! Μωρή, πήρες και πόζα να πέσεις. Ανέβα. Μπράβο, καλό κορίτσι. Να τον ακούς τον μπαμπά σου. Παρόλο που έχει πεθάνει. Τώρα τι έχουμε. Α, να. Από πού βγαίνει αυτό το νερό, ρε φίλε. Τι ήταν εκεί πέρα. Εντάξει, αυτό είναι στην αρχαία Ελλάδα. Γεια σου. Έμεινε στο ράφι. Καταλάβατε. Είναι στο ράφι. Και έμεινε στο ράφι σημαίνει ότι δεν τον πήρε καμία. Δεν παντρεύτηκε. Καλά, άστο. Δεν το έχω με τα αστεία. Σπάστα. Πού πάω. Εκεί. Δηλαδή αυτό δεν μπορούσε να το κάνει πριν. Πώς μείναν στο ράφι, ρε φίλε. Γεια σου. Δεν πειράζει να ανοίξεις το κεφάλι σου κάτω, έτσι. Το ξέρω. Α, ναι, κάπου εδώ είναι το μυστικό. Να, το εδώ. Εδώ πέρα. Θα κατεβείτε κάτω. Θα πάτε εδώ. 1. Όχι εδώ. 2. Μπλα. Και πάνω δεν έχω πάει. Δεν φάνω. Και τώρα που είναι. Να το δω. Αυτό εδώ.
Πάρ' το. Έλα να φύγουμε, δεν έχουμε πολύ ώρα. Επ, ανέβα. Μπράβο, το φάνεις παγίδα εδώ πέρα. Πίδα! Ήταν ολοφάνερο ότι είναι παγίδα εκεί πέρα. Δεν χρειάζεται κανένα σούπερ μυαλό να το καταλάβει. Γεια σου! Πού πάμε? Εδώ. Από εδώ πίδα. Τώρα. Έχει και εδώ μυστικό. Ένα. Και είναι. Πίδα απέναντι! Πάντα την πατάς αυτό. Ανέβα πάλι. Πυροβόλατο. Μπράβο. Πήρα εδώ τώρα. Μπράβο. Είδες πόσο εύκολο ήταν τώρα. Πάλι, έλα με την τρίτη πάλι. Μπράβο. Και άλλο μυστικό εδώ. Λεφτά. Με αυτά τα λεφτά μετά παίρνουμε όπλα. Εν τω μεταξύ πώς δεν γλιστράει. Είναι μουσκαμα ξέρω εγώ μέσα στα νερά και δεν γλιστράει με τίποτα. Πιάσου, πιάσου! Μαλάκα. Είμαι άχρηστος. Το ξέρω, δεν χρειάζεται να το γράψετε στα comments. Ρε! Πίδα! Πίδα! Να σε πηδήξω. Μπράβο! Εντάξει, από αυτό δεν επιβιώνει κανείς, έτσι. Τα βάλεις και τα βάθες. Σιγά ρε, νερό είναι. Ναι, σκατά. Και αυτή έτσι κάνει σπίτι της. Έχει συνηθίσει, πίνει ένα ποτήρι νερό και κάνει για να πιει βουλιά. Κοίτα κόντι ωραίο δίπλα σου. The artifact. Άνοιξε. Α, ναι, ήταν άδειο. It's empty. Τα πάντα. Ω ναι, αυτός ο μαλάκας. Του φάγει μια σφαίρα στο χέρι. Του έχει μια τρύπα. Ανατρίχιασα. Set the charges. Αυτό είναι άνθρωποι δίπλα του. Πώς είναι έτσι. Φίλε, κάτι έχει το χέρι σου. Ναι ρε, θα βγει από μέσα. Ας βγαίνει με το όπλο και άλλοι να παίξουμε χειρομοβίδες με μπαζούκα, με RGP νομίζω. Λέγεται.
Αυτή είναι οι στραβοφόροι. Πήγα να πω στραβοφόροι. Οι σταυροφόροι που έδειχνε πριν. Με το ίδιο σήμα είναι. Trinity. Αν θυμάστε εκεί πέρα που κοιτούσαμε το φακό. Trinity. Είχε το σημάδι το ίδιο. Στο μπουφάν του. Μαλάκας. Μαλάκα δεν γίνεται να είναι άνθρωποι αυτοί. Ή αν είναι... Πιπ. Πού το προλαβαίνω μαλάκα. Πιπ. Βγες πρώτα και μετά τίναξε το. Ηλίθεια. Φάτονα. Δεν ξέρω τον προ τώρα. Εντάξει, μαλακίες λέω, δεν είμαι προ. Θα πετάμε 500 φορές στοίχημα. Ανέβα! Να σε πάρει. Γιατί πηδάς τόσο πολύ. Εδώ πέρα, ας πούμε, μπορεί να πεθάνω. Έλα. Έλα, πρέπει να κλείσουμε και το βίντεο. Δώσ' το. Το περάσαμε. Είμαστε προ. Εντάξει, τώρα... Τι είναι αυτό. Αυτό είπα κι εγώ. Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ σταματήσουμε το βίντεο. Like αν σας άρεσε το βίντεο. Και please κάντε και ένα subscribe για να δείτε τα νέα βίντεο που θα κάνουμε. Όχι, έχει κι άλλο βίντεο. Και αν θέλετε κάντε και ένα share. Να μας δουν και οι φίλοι σας, να έρθουν και αυτοί στο κανάλι μας. Να κάνουν και αυτοί ένα like και ένα subscribe. Και τα λέμε μέχρι την επόμενη φορά. Και γεια σας!